Και μια και είμαστε συγκεντρωμένοι εδώ, για πέστε μου, τι καλά μαζέψατε σήμερα από τα σεξοχάσκια και δεν είχατε σχολείο? Παπά, εγώ πήγα για μπάλα, στο γήπεδο. Για μπάλα? Εγώ ποδοσφαιριστής να μην διαβάζω, το μέλλον αυτό είναι. Σώπα ρε παιδί μου. Και λέω. Και σε ποια ομάδα παίρνετε? Πάμε το ανεβριακό, άω Καρλογά. Ρε κουταλά, και καταλαβαίνεις ρε στον άω Καρλογά σου. Να πας στον Ολυμπιακό. Μια την ομάδα, παπά. Ναι, αλλά εκεί θα παίρνεις κοκαλό λεφτά. Μια είναι η ομάδα. Για ποια είναι? Μπαρσελόνα. Εκεί να πας ρε παιδί μου. Και άμα μπορείς να πας και στη Ρεάλ. Δεν μ' άρεσε Ρεάλ. Εκεί είναι τα πιο πολλά λεφτά. Λοιπόν, για να δούμε ποιος θα παρουσιάσει την παράσταση που θα παίξουμε στους αγαπητούς μας τροφίμους του γεροκομείου Καρλοβάσου. Αλλά είναι πιο μεσαίος, του κάνεις τον έξυπνο. Γιατί είναι παπά, Γιατί με τρώει φούτα μου. Εμπρός, ακούω. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι και αγαπημένα μας παιδιά, που έχει και μερικά παιδάκια εδώ, σήμερα θα σας παρουσιάσουμε την παράσταση ο μπαμπάκος μου ντόκτορ, γιατρός δηλαδή. Βεβαίως. Λοιπόν, και τώρα να πάμε γρήγορα για την παράσταση να ξεκουραστούν, να είμαστε φρέσκοι στην παράσταση, να μην μας πιάσει και το 100. Η Αγλαία δηλαδή, η γυναίκα μου, και έχει μια γκρίνια, την γκρίνια έχει κόψει, ήθελα να γίνει. Καραγιώτη, τι κάνεις εδώ πέρα τα παιδιά, δεν τα πελιάζεις? Και δεν τα πεις, θα πάνε να διαβάσουν, πρέπει να πας να δουλεύεις, πρέπει να βγάλεις το μεροκάματο. Μια γλαία μου, δεν μπορούσατε και πάλι. Όλη μέρα αν γυρίζεις και λες κάνεις και κοιτάδες, θα πας να δουλεύεις. Τι γκρίνια είναι αυτή η γυναίκα ρε παιδί μου. Τι κάνετε πολυχρονεμένοι μου πασά, ήρθα αμέσως που με καλέσατε, με ειδοποιήσατε να έρθω. Ό,τι θέλετε να σας κάνω καλή να γίνω, να με πατήσετε ο καημένος ο Θεός να μου κόβει μέρες και να σας δίνει χρόνια. Τι κάνετε, είστε καλά? Παιδί μου, δεν γεγόνι. Είμαι πολύ στενοχωρημένος. Ένας που έχετε όλα τα καλά της γης, το παλάτι σας και την κορούλα σας που πανέμορφη την Αϊσά. Δεν γεγόνι. Περί αυτού πρόκειται. Όλα τα καλά να τα έχεις, αλλά μα δεν υπάρχει υγεία. Δεν είσαι τίποτα. Τι πρόβλημα έχετε, είστε άρρωστος? Όχι εγώ, αλλά η κόρη μου η Αϊσά. Η Αϊσά χωρίς άλλη πράγμα, τι έχει, μια χαρά είναι η κοπέλα. Είναι Μαρία άρρωστη. Άρρωστη. Ούτε μιλάει, ούτε λαλάει. Μου κάθηκε, τι έπαθα? Είμαι πολύ στενοχωρημένος, δεν ξέρω τι να κάνω Πεντεϊβάνη. Τους πήγα στους καλύτερους γιατρούς, αλλά κανείς δεν μπορεί να την κάνει καλά. Τι λέει? Οι καλύτεροι επιστήμονες στο Βιλαέ. Γι' αυτό σε κάλεσα, εσύ μωρέ που πας και βρίσκεις όλους τους γεωργίδες, παίρνεις μέσα σε όλους τους ανθρώπους του συναυριού, μήπως ξέρεις κανέναν περακτικό? Πρέπει να πάω να ψάξω, να ρωτήσω στις ρούχες, στις πλατείες, να τελαγήσω, πώς και βρω κανέναν εδώ πέρα. Ναι, παιδί μου, Πεντεϊβάνη, να πας να τελαγήσεις. Να σου δώσω και μερικές λίρες για μπαξίς. Και πες, όποιος κάνει καλά τη μεζιρακούλα, είμαι ικανός να του δώσω πάρα πολλά χρήματα. Θα του δώσω 100.000 λίρες και μπορείς να την κάνει για γυναίκα του από το θανατό. Εντάξει Πασά, να πάω να τελαγήσω, ευχαριστώ πολύ για τον μπαξίση. Εγώ τώρα θα πάω μέσα γιατί έχω και υποθέσεις. Να πάτε στο καλό μας.
Ωραία. Ας αρχίσω να τελαλάω, πού να πάω από εδώ, την παράγκα του φίλου μου του Καραγκιώτη. Λοιπόν, ας αρχίσω να τελαλάω. Ακούσατε, ακούσατε. Άγγι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Σέρβοι, Βούλγαροι, Ρουμάνοι, Πολωνοί, Έλληνες και Οθωμανοί. Αλληλούια, αλληλούια, πρόσχομαι. Ακούσατε, όποιος κάνει καλά τη Βεζιροπούλα, θα πάρει 100.000 λίρες μπαξίτσι και μετά το θάνατο του Πασά θα παίρνει και το χρόνο. Γιατί με μαράζετε στη μέση του δρόμου? Καλά, άλλη φορά θα σε πηγαίνω στο πεζοδρόμιο, στη γωνία. Πρέπει δεν ακούστε εγώ τελαλάω. Και από πότε έγινες γάιδαρος και λαλάζω καταντάρι? Δεν τελαλάω, παιδάκι μου, δουλεύω. Μήπως θέλεις εδώ που κάθεσαι να σου δώσω εργασία και εσύ να οικονομήσεις, να θέλεις να βοηθήσεις το δελάλημα? Δεν θέλω υγρασία. Με πειράζεις τις ανθρώπους. Η υγρασία. Εργασία, όχι υγρασία. Άρχισε να δεις μαντάρια. Για μες. Ο Πασάς, εδώ πίσω από αυτό το ωραίο σαράι, έχει μια κόρη. Λοιπόν, αυτή είναι αυτή έχει μία τρίχα. Μία τρίχα έχει. Τι πώς το λένε, μία τρίχα. Καραχτή είναι, δε. Μια Περούκα τρίχα. φοράει. Μετάξι, παιδάκι μου, έχει ένα πόδι. Είναι και πολύ. Βρε, τι κουτί βρε, έχει ένα πόδι κοιτώ καλούπι. Κατάλαβα. Τώρα σπάσε και εδώ που ρε βάλεις το γη. Άντε και ένα μάτι. Καλά είναι και καλή. Βρε, ένα μάτι που πετάει φωτιές. Πεντάμω της λέω. Και Λούκας βήματάκια μου Καραγκιώτη. Και ο Πασάς έχει τρελαθεί από τον καημό του και ψάχνει να βρει γιατρό. Και μου έδωσε γι' αυτό να τεραγίσω. Γι' αυτό και έρχεσαι να με βοηθήσεις να τεραγίσουμε μαζί. Τι λες ρε κουταλά. Εσύ πήρες τα λεφτά και εγώ θα μου τελαλάω. Εγώ θα πάω στις Οθωμανικές συνοικίες και εσείς στις Ελληνικές. Εντάξει. Ρωμανίες, να κάνουμε πρώτα όμως τη μοίρασα. Είναι για να Να κάνουμε, να κάνουμε να τα Για κάτσε να τα δούμε. Εδώ με είναι φυλάκι που σου είπα να σου δώσω μερικά λεφτά. Ναι, για όλα τα κάτω με τα Τα κάνει. παιδάκια σου και εσύ να κοπανάζουν με τη μέση του δρόμου. Λοιπόν, πάστε να τα μοιράσετε εσύ που είσαι και πιο θα γραμματιστούμε. Λοιπόν, για όλα τα κάτω, εδώ είναι. Λοιπόν, να θα έχουμε εδώ και όλο τον κόσμο που να παίξω να μας κάνει επιστασία να μην κάνουμε κλεψιά. Τι μία μοιραστά όμως. Τι μία? Μία εγώ, μία εσύ. Ωραία. Μία εγώ, μία εσύ, μία εγώ. Τι μία είναι η μοιραστιά, δεν είναι? Είναι. Τι λέτε και εσείς απόψω? Τι είναι, ναι. Λοιπόν, μια ο Καραγκιώζης, μια ο Καρδιαβάλης, μια ο Καραγκιώζης. Τι μία πράγμα? Είναι. Μια εγώ, μια εσύ, μια εγώ και μια που περισσεύει για τον κόπο που θα την πάρω όπου να τη μοιραστεί. Τι είναι η μοιραστιά, έχεις Καρδιαβάλη? Ωραία. Πάμε τώρα να... Τι θα λένε όμως, δεν ερώτησες τι θα λένε. Τι θα λέμε? Λοιπόν, θα διαλεγάμε και θα λέμε ότι όποιος κάνει καλά τη Βεζιροπούλα, γιατρός, προπολιανίτης ή πρακτικός ή επιστήμονας, θα πάρει 100.000 λίρες μπαξίση και μετά τον θάνατο του Πασά μπορεί να πάρει και τον χρόνο. Κατάλαβες? Ωραία, θα ξεκινήσουμε λοιπόν, πάω από εδώ εγώ να τελειώσω. Πήγε εσύ από εκεί να πάω από εδώ. Άντε μπράβο. Ωραία. Αντίο. Να σου βγουν τα μάτια και τα δύο. Ωραία, καλά τα κονόμησα. Αλλά μόνο δεν θυμάμαι τι είπαμε να πούμε. Ακούσατε, όποιος κάνει καλά, το παιδί και καλά. Θα πάρει τη Βεζιροπούλα διασχίσιμο και μετά το θάνατο του Πασά θα πάει όλο το Πασά. Όχι, αγόρε, πέστε με. Όχι, πότε νιώθω, πέστε με στο γεύμα. Ωραία, ωραία, ωραία. Λες το